Γεια σας σε όλους. Είσαστε έτοιμοι για το Πάσχα? Εάν όχι, προετοιμαστείτε για το Πάσχα με τα πιο χαριτωμένα δώρα μας. Αυτά τα λούτρινα παιχνίδια είναι η τέλεια δώρο για το Πάσχα. Γεμάτα χρώματα, χαμόγελα και τη μαγιά της αναγέννησης. Το κουνέλι, το κουνελάκι της ευτυχίας, σύμβολο ευλογίας και καλλιτυχίας, ιδανικό για παιδιά και συλλογές. Τώρα θα σας δείξουμε και περισσότερα. Ακολουθήστε με. Κοιτάξτε τι επιλογή έχουμε. Όλα αυτά που βλέπετε εδώ είναι στα 3 ευρώ. Έχουμε και διάφορα σχέδια, χρώματα. Ειδικά αυτό το κόκορας θα σας φέρει ανοιξιάτικη ενέργεια στο σπίτι. Υπάρχει σε μικρό μέγεθος σε 25 πόντους και σε 35. Επίσης, έχουμε πολλά σχέδια και σε λούτρινα μπρελόκ. Ακολουθήστε με να σας δείξουμε. Όλα τα μπρελόκ μας είναι λούτρινα με χρυσό κλειδαροφύκι πάνω, μπαίνει σε τσάντες και σε κλειδιά. Ό,τι σχέδιο βλέπετε από εδώ είναι στα 2 ευρώ. Εκτός από ένα σχέδιο, αυτό το σχέδιο. Είναι το κοτοπουλάκι εδώ πέρα που κάνει το αυγό. Άμα το πιέσεις και κάνει το αυγό. Είναι όλα κρεμά στα χρυσό. Τώρα θα έχουμε μια προσφορά μέχρι τέλος του Πάσχα. Ό,τι παραγγείλετε από το site μας θα σας κάνουμε ένα δωράκι από τύχη στα λούτρινα τρελόκ. Μην χάσετε αυτή την προσφορά. Μπείτε τώρα στο site μας και κάνετε την παραγγελία για να ετοιμάσετε για το Πάσχα. Ευχαριστούμε.